Είμαι η Αντωνία. Και εγώ η Αλίνα. Και σήμερα θα κολλήσουμε κάποια αυτοκόλλητα. Έχουμε αρχίσει λίγο. Έχουμε αρχίσει μόνο με αυτά, επειδή κάναμε κάποιο λάθος και δεν τράβαγε. Καλά. Οπότε πάμε να τα κολλήσουμε. Είναι 40 όλα και όλα. Ας με κουράζεις να τα κολλήσω εγώ. Λοιπόν, η Αλίνα τα κόλλησε. Θα τα γυρίσουμε να τα δείτε. Θα γυρίσουμε σελίδα ή όχι? Εγώ λέω να γυρίσουμε. Ωραία. Λοιπόν, τώρα θα κολλήσουμε. Από αυτά. Είναι έτσι. Θα διαλέξω αυτό. Είναι... Δεν τα έχω δει. Η Αλίνα τα έχει αγοράσει. Και τώρα το βλέπω κι εγώ. Είναι 3D αυτοκόλλητα. 11 είναι. Με το Λονδίνο. Και είναι με το Λονδίνο. Ωραία. Ας τα κολλήσουμε. Λοιπόν, τα κολλήσαμε και αυτά. Και πάμε στο επόμενο. Λοιπόν, θα διαλέξω αυτό. Είναι 15 αυτοκόλλητα με γλυκά και πάμε να τα κολλήσουμε. Λοιπόν, βάλαμε και αυτά όλα και τώρα θα γυρίσουμε σελίδα. Wow, πρωτότυπο. Ναι. Τι θα κάνουμε? Και θα διαλέξω από τα αυτοκόλλητα. Με δείξεις. Πάμε. Επίσης γράψτε και στο σχόλιο της επιτυχίας της απόκρισης. Αυτές είναι γατούλες. Πάμε να τις κολλήσουμε. Ξέχασα να πω ότι είναι 37 γάτες. Λοιπόν, τα βάλαμε. Και το τελευταίο είναι αυτό. Αυτά είναι 20 αυτοκόλλητα με αρκουδάκια, γλυκά, καρδούλες και πάμε να τα κολλήσουμε. Να τα. Και αυτά είναι. Και τα like άμα σας άρεσε, subscribe στο κανάλι μας και τα λέμε την επόμενη φορά.